είσαι αγόρι πια, αλλά το μυαλό σου είναι ακόμα ξύλινο. Δεν έχω γνωρίσει πιο χαζό παιδί από σένα, Πινόκιο. Πουθενά στο λέω. Πάμε, πάμε. Άντε, γεια. Γεια σου. Αυτή είναι η τιμωρία μου. Επειδή με κοροϊδέψαν αυτοί οι κατεργάριδες και έκανα ένα λάθος. Δεν είναι δίκαιο. Αχ, δεν το ήθελα. Εγώ ήθελα να κάνω μονάχα το καλό. Να βοηθήσω τα κακόμοιρα τα παιδάκια. Θέλω να είμαι αγόρι, όχι κούκλα. Βοηθήστε με. Δεν μπορώ να γυρίσω στο σπίτι έτσι. Η μόνη που μπορεί να με βοηθήσει να ξαναγίνω αγόρι είναι η γαλάζια νεράιδα. Είσαι μόνος σου? Και εγώ. Τώρα είμαι ολομόναχος και έχω μπλέξει πολύ άσχημα. Έλα μαζί μου άμα θέλεις. Θα σε λέω Νικητή. Σου αρέσει το όνομα Νικητής? Έλα Νικητή, πρέπει να πάμε στο σπίτι της γαλάζιας νεράιδας. Έλα!